μασιέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ κάνουν πάρτι μασιέ στο σπίτι. Όλοι οι φίλοι τους είναι καλεσμένοι. Η Πέπα έχει ντυθεί νεράιδα πριγκίπισσα. Και ο Τζόρτζ έχει ντυθεί δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Να και οι φίλοι της Πέπα. Η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Κυλάκης, η Ρεβέκα Κουνέλη και ο Πέντρο Πόνι. Ναι. Η Σούζη φοράει τη στολή της νοσοκόμας. Γεια σου, Σούζη. Ναι. Γεια, κύριε Γουρουνάκη. Χαίρομαι που ήρθε η νοσοκόμα. Τώρα γύρισες από το νοσοκομείο. Α, δεν είμαι αληθινή νοσοκόμα. Στα ψέματα το κάνω. Πολύ καλό. Μπαμπά. Ποιον έχουμε εδώ? Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Μιαού. Είμαι μάγισσα. Εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Ναι. Είμαι κλόουν. Πολύ αστείο. Εσύ τι είσαι, Ρεβέκα Κουνέλη? Είμαι καρότο. Φανταστικό. Περάστε. Σας περιμένουν μια νεράιδα πριγκίπισσα και ένας δεινόσαυρος. Γεια σε όλους. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Σούζη. Είμαι η πριγκίπισσα Πέπα. Πρέπει να υποκλίνεσαι όταν θες να μου μιλήσεις. Γεια σας, μεγαλειοτάτη. Ναι. Είμαι η νοσοκόμα Σούζη. Ανοίξτε καλά και κάντε α. Ναι. Είμαι κλόουν. Κάνε μας κάτι αστείο. Ρεβέκα, γιατί σου ντυμένη καρότο? Μ' αρέσουν τα καρότα. Δεινόσαυρος. Τι τρομερός δεινόσαυρος. Η Πέπα καμαρώνει μπροστά στον καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η πιο όμορφη από όλες? Εσύ είσαι, Πέπα. Μιαού. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου. Είμαι μια νεράιδα πριγκίπισσα. Κι εγώ μάγισσα. Μιαού. Έχω και μαγικό ραβδί. Μαγικό ραβδί έχω κι εγώ. Θα σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Δεινόσαυρος. Πω, ο Τζόρτζ φοβήθηκε την ίδια του την εικόνα στον καθρέφτη. Χαζούλη Τζόρτζ, κοίτα, εσύ είσαι στον καθρέφτη. Παιδιά, ήρθε η ώρα να αποφασίσετε ποιος έχει φορέσει την καλύτερη στολή. Θέλουμε ένα γκρίτι. Αφού το πάρτι είναι της Πέπα, ίσως πρέπει εκείνη να κάνει τον γκρίτι. Είμαι κριτής, είμαι κριτής. Παπά, τι είναι ο κριτής? Ο κριτής αποφασίζει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Αχ, ωραία! Η Πέπα θα αποφασίσει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Σούζη, να δω τη στολή σου, παρακαλώ. Είμαι η νοσοκόμα Σούζη. Κάνω τον κόσμο καλά. Πολύ καλά, νοσοκόμα Σούζη. Τώρα ο Ντάνη. Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Τώρα η Κάντι. Μιαού. Είμαι μάγισσα. Μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ, νεράιδα πριγκίπισσα, και θα σε κάνω κι εγώ βάτραχο. Παιδιά, παιδιά. Συγγνώμη, μαμά. Ποιος είναι μετά? Είμαι ο κλόουν. Πλάκα έχει. Και η Ρεβέκα? Είμαι καρότο. Υπέροχα. Και ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ, είναι ένας τρομερός δεινόσαυρος. Είναι πολύ καλές οι στολές όλων σας. Ζήτω! Τώρα πρέπει να διαλέξεις τον νικητή. Α, ναι. Και η νικήτρια είναι... η Πέπα. Πέπα, δεν γίνεται να διαλέξεις τον εαυτό σου, αφού είσαι κριτής. Όχ, δεν γίνεται. Πρέπει να διαλέξεις άλλο νικητή. Εντάξει, κερδίζει το καρότο. Ζήτω! Ευχαριστώ. Η Πέπα λατρεύει τα πάρτι μασκέ. Όλοι λατρεύουν τα πάρτι μασκέ. Το καραβάκι του παππού Γουρουνάκη. Ο παππούς Γουρουνάκης πάει βόλτα την Πέπα και τον Τζόρτζ με το καραβάκι του στο ποτάμι. Καλώς ήρθατε, λεβεντόπεδα! Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε να φορέσετε τα σωσίδια σας τώρα. Όταν η Πέπα και ο Τζόρτζ είναι στο καραβάκι του παππού Γουρουνάκη, πρέπει να φοράνε σωσίδιο. Σε αυτό το καράβι, εγώ είμαι ο καπετάνιος. Μάλιστα, καπετάνιε. Μάλιστα, καπετάνιε. Όποτε ο καπετάνιος παππούς λέει σε όλους να κάνουν κάτι, πρέπει να το κάνουν.
Εκτός αν είναι κάτι σαχλό. Ο καπετάνιος παππούς δεν λέει ποτέ σαχλά πράγματα. Και βέβαια όχι, καπετάνιε παππού. Τζορτζ, έπαρση σημαίας. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνιε. Γιαγιά γουρουνίτσα, εσύ στο πηδάλιο. Μάλιστα, καπετάνιε. Πρόσουλα ταχώς. Πρόσουλα ταχώς. Νομίζω ότι πρέπει να κόψεις ταχύτητα, παππού γουρουνάκι. Καλή ιδέα, γιαγιά γουρουνίτσα. Δεν θέλω να κάψω όλο το πετρέλαιό μου. Παππού, μου άρεσε που πηγαίναμε γρήγορα. Μην ανησυχείς, Πέπα. Θα το ξανακάνουμε σε λίγο. Κοίτα, να ένα άλλο καραβάκι. Να ο παππού σκυλάκης. Έβγαλε τον Τάνι σκυλάκι βόλτα στο ποτάμι. Γεια και χαρά, παππού σκυλάκι. Γεια και χαρά, παππού γουρουνάκι. Γεια σου, Τάνι. Γεια σου, Πέπα. Ο παππού σκυλάκης είναι ο καλύτερος φίλος του παππού γουρουνάκι. Μένω έκπληκτος που πλέει ακόμα το σκάφο σου, παππού σκυλάκι. Πρέπει να είναι και αυτό γέρικο σαν εσένα. Αυτό το γέρικο σκερί πάει πιο γρήγορα το σκουριασμένο κουβά σου, παππού γουρουνάκι. Εντάξει, γερό σκυλοπνίχτη, σε πάω και κόντρα. Ετοιμάσου να χάσεις, γερό νερόβρασε. Κάνετε και οι δύο σαν μικρά παιδιά. Ο παππού σκυλάκης με είπε γερό νερόβραστο. Και εσύ τον είπες γερό σκυλοπνίχτη, παππού. Πρέπει να ζητήσεις συγγνώμη. Μόνο άμα ζητήσεις συγγνώμη πρώτος. Παππού, ζητώ συγγνώμη από τον παππού γουρουνάκι. Είναι ο καλύτερος σου φίλος. Όχι, νερόβραστος είναι και το σκάφος μου είναι πολύ πιο γρήγορα από το δικό του. Εντάξει, σκυλοπνίχτη, θα παραβγούμε στην επόμενη γέφυρα. Φεύγουμε με το τρία. Ένα, δύο, ένα! Ξεκίνησες πιο νωρίς! Πιάσε με, γέρο νερόβραστη! Σκυλοπνίχτη! Δεν πάει πιο γρήγορα ο κουβάς σου! Δεν θα με πιάσεις! Κέρδισα! Πω, το καραβάκι του παππού γουρουνάκι έμεινε από πετρέλαιο. Πολύ έξυπνο, καπετάνιε παππού. Μα, μάλλον το παράκανα κι εγώ λιγουλάκι. Πώς θα γυρίσουμε σπίτι? Κοιτάξτε, ο παππούς σκυλάκης. Ο παππούς σκυλάκης θα μας ρημουλκίσει σπίτι. Δεν αφήνω αυτό του σκυλοπνίχτη να με τραβήξει. Κι εγώ δεν θέλω να ρημουλκίσω αυτόν τον νερόβραστο. Πότε θα οριμάσετε εσείς οι δύο? Παππού, ζήτα συγγνώμη από το παππού σκυλάκι. Συγγνώμη που σε είπα σκυλοπνίχτη. Παππού, ζήτα συγγνώμη από τον παππού γουρουνάκι. Με συγχωρείς που σε είπα νερόβραστο. Έτσι, μπράβο. Παππού σκυλάκι, έχεις την καλοσύνη να μας ρημουλκίσεις ως το σπίτι. Με μεγάλη μου χαρά, μαντάμ. Πιάσε, καπετάνιε! Μάλιστα, πλήρχε! Ο παππού σκυλάκης είναι ο καλύτερος φίλος του παππού γουρουνάκι. Φύγαμε! Ο παππού σκυλάκης ρημουλκεί το καραβάκι του παππού γουρουνάκι. Η ουσία είναι ότι εγώ κέρδισα τον αγώνα. Παππού γουρουνάκι. Άτακτε, παππού γουρουνάκι. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνια παππού. Πολύ ζεστή ημέρα. Ο ήλιος λάμπει. Είναι μια πολύ ζεστή ημέρα. Τι υπέροχη ζεστή ημέρα. Η Πέπα και ο Τζορτζ φοράνε τις μπότες τους. Πηγαίνουν να χοροπηδήσουν μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Αχ. Όπω, ο ήλιος είναι τόσο καυτός που οι νερόλακοι έχουν ξεραθεί. Μαμά, παπά, όλοι οι λάκοι έχουν ξεραθεί και δεν μπορούμε να πηδήσουμε μέσα. Δεν πειράζει, Πέπα. Έχει πολύ ήλιο. Μπορείτε να παίξετε στη φουσκωτή πισίνα σας. Ναι, στη φουσκωτή πισίνα. Πρώτα, πρέπει να φορέσετε και οι δύο τα μαγιό σας. Ναι, μαμά. Η Πέπα και ο Τζορτζ φοράνε και οι δύο τα μαγιό τους. Η μαμά γουρουνίτσα φοράει το μαγιό της. Ο μπαμπάς γουρουνάκης φοράει και αυτός το μαγιό του. Κάνει πολύ ζέστη και θα σας βάλω αντιηλιακό.
ήρθα, καλέ. Μπλιαχ! Πολύ κακό για το τίποτα. Ναι, όλοι θα βάλουμε αντιλιακό σήμερα. Ω! Πάμε, Τζόρτζ. Έλα να φουσκώσουμε την πισίνα μας τώρα. Ο μπαμπάς τη φουσκώνει με την τρόπα. Παιχνιδάκι ήταν. Η Πέπα κρατάει το λάστιχο και η μαμά Γουρούνιτσα ανοίγει το νερό. Πού είναι το νερό? Η Πέπα και ο Τζόρτζ λατρεύουν τη φουσκωτή πισίνα τους. Παγωτά, παγωτά. Οι δεσποινοί σκουνέλη, θα φάμε παγωτό. Παγωτά. Τις πολύ ζεστές μέρες η δεσποινή σκουνέλη πουλάει παγωτά. Μαμά, μπαμπά, μπορείτε να μας φέρετε παγωτό, σας παρακαλώ. Εντάξει, θα σας πάρουμε. Κάνει πολύ ζέστη σήμερα. Ζήτω. Πάρτε μου και εμένα ένα, ε. Σε όλους αρέσει το παγωτό. Γεια σας, μαμά Γουρουνίτσα, Πέπα και Τζόρτζ. Γεια σου, δεσποινή σκουνέλη. Τι παγωτά να σας βάλω? Μπορώ να έχω ένα χωνάκι δεσποινή σκουνέλη? Φυσικά και μπορείς, Πέπα. Ευχαριστώ. Και ένα για μένα και ένα για τον μπαμπά, παρακαλώ. Και ο νεαρός κύριο Τζόρτζ, τι θέλει? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρο. Χαζούλη Τζόρτζ, λέει συνέχεια δεινόσαυρος για τα πάντα. Λοιπόν, τυχαίνει να έχω για σένα ένα ξυλάκι σε σχήμα δεινόσαυρου. Έλα. Δεινόσαυρος. Τζόρτζ, πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει. Δεινόσαυρος. Του Τζόρτζ του αρέσει τόσο πολύ το ξυλάκι δεινόσαυρος που δεν θέλει να το φάει. Ευχαριστώ, δεσποινή σκουνέλη. Καλά να περάσετε. Τζόρτζ, αλήθεια πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει και πέσει στο χώμα. Πόπο, το ξυλάκι δεινόσαυρος του Τζόρτζ έλειωσε και έπεσε στο χώμα. Δεν πειράζει, Τζόρτζ. Θα μοιραστείτε με τον μπαμπά το παγωτό του. Δεν θα τον πειράξει. Κάνει τόση ζέστη που ο μπαμπάς Γουρουνάκης αποκοιμήθηκε. Τον μπαμπά τον έπιασε ο ήλιος. Να βρέξουμε τον μπαμπά για να τον δροσίσουμε. Καλή ιδέα, Πέπα. Τι έγινε? Είχες κατακοκκινήσει, μπαμπά Γουρουνάκη. Γι' αυτό είπαμε να σου ρίξουμε νερό. Α, μάλιστα. Ευχαριστώ, Πέπα. Κοιτάξτε, καινούργιο νερόλακι. Γρήγορα, Τζόρτζ, πάμε να βάλουμε πότες. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις πότες τους. Στην Πέπα και στο Τζόρτζ αρέσουν οι ζεστές μέρες, αλλά αυτό που τους αρέσει πιο πολύ είναι τα χοροπηδητά στους λάκους. Η νυσταγμένη πριγκίπισσα. Έχει νυχτώσει. Η Πέπα και ο Τζόρτζ πηγαίνουν στο κρεβάτι. Καληνύχτα, Πέπα και Τζόρτζ. Μαμά, μπαμπά. Ναι, Πέπα. Δεν νιστάζω πολύ. Θα μου πείτε να παραμύσει. Μπορεί όμως ο Τζόρτζ να νιστάζει και να μην θέλει να τα ακούσει. Τζόρτζ, θες να ακούσει το παραμύσει? Πες ναι. Εντάξει, αλλά θα σας πω μόνο ένα παραμύθι. Αν σας πει ένα παραμύθι ο μπαμπάς Γουρουνάκης, υπόσχεστε και οι δύο να κοιμηθείτε? Υποσχόμαστε. Λέω να σας πω την ιστορία της νυσταγμένης πριγκίπισσας. Είναι καλή ιστορία αυτή. Ακούγεται λίγο βαρετή. Δεν είναι βαρετή, είναι πολύ καλή. Έχει και μικρή πριγκίπισσα στο παραμύθι. Πέπα, αν συνεχίσεις να μιλάς ο μπαμπάς δεν θα μπορέσει να σου πει την ιστορία. Συγγνώμη, μαμά. Έχει καμιά πριγκιποπούλα το παραμύθι, μπαμπά? Ναι, έχει και πριγκιποπούλα μέσα. Η νυσταγμένη πριγκίπισσα. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε σε ένα κάστρο μία μικρή πριγκίπισσα που την έλεγαν νυσταγμένη πριγκίπισσα.
Μπαμπά, γιατί την έλεγαν έτσι? Θα το μάθεις αργότερα. Η νισταγμένη πριγκίπισσα ήταν όμορφη. Ναι, ήταν πολύ όμορφη. Της άρεσε πολύ να κοιτάζεται στον καθρέφτη. Είμαι τόσο όμορφη. Ποιος άλλος ζούσε σε αυτό το κάστρο? Ναι. Σε αυτό το κάστρο ζούσαν επίσης ο μικρός πρίγκιπας, η βασίλισσα μαμά και ο βασιλιάς μπαμπάς. Ακριβώς, και ζούσαν όλοι μαζί στο κάστρο. Ο βασιλιάς μπαμπάς είχε μεγάλη οικία? Όχι, φυσικά. Ήταν πολύ όμορφος, σαν εμένα. Τέλος πάντων, υπήρχε επίσης ένας δράκος. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Α, ναι, σωστά, δεν ήταν δράκος, ήταν δεινόσαυρος. Έξω από το κάστρο ζούσε ένας πελώριος, άγριος δεινόσαυρος. Πόπο, μήπως ο δεινόσαυρος δεν ήταν τόσο άγριος, μπαμπαγουρουνάκι? Συγγνώμη, Τζόρτζ, όχι, ο δεινόσαυρος ήταν πολύ ευγενικός. Έτρωγε πάρα πολύ χορτάρι. Μπαμπαγουρουνάκι. Συγγνώμη, να, έκανα το δεινόσαυρο. Μπαμπά, γιατί την πριγκίπισσα την έλεγαν η νισταγμένη πριγκίπισσα? Θα έρθω και σε αυτό. Μετά ο ήλιος βασίλεψε. Ύστερα βγήκαν τα άστρα και το φεγγάρι. Και όλοι άρχισαν να νιστάζουν πολύ. Αλλά πιο πολύ από όλους νίσταζε η νισταγμένη πριγκίπισσα. Πέπα, μήπως νιστάζεις? Όχι, μπαμπά. Εγώ δεν νιστάζω καθόλου. Μα κάποιος άλλος νιστάζει. Τζόρτζ, ξύπνα. Θα χάσεις το τέλος του παραμυθιού. Λοιπόν, μπορεί η Πέπα να μην νιστάζει, η νισταγμένη πριγκίπισσα όμως δεν άντεχε. Το κοίταγμα στον καθρέφτη όλη μέρα την είχε εξουθενώσει εντελώς. Έλα να σε πάω στο κρεβάτι. Καληνύχτα. Η νισταγμένη πριγκίπισσα νίσταζε τόσο πολύ που αποκοιμήθηκε γρήγορα. Σε ευχαριστώ για το παραμύθι, βασιλιά μπαμπά. Παρακαλώ, βασίλισσα μαμά. Και άρεσε πολύ και στα μικρά μας πριγκιπόπουλα. Φαγητό. Η Πέπα και ο Τζόρτζ έχουν έρθει στο σπίτι της γιαγιάς και του παππού Γουρουνάκη για φαγητό. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Γεια σας, μικρούλια μου. Θέλετε να κόψουμε λαχανικά από τον κήπο για το φαγητό? Ναι, γιαγιά. Παππού Γουρουνάκη. Παππού Γουρουνάκη. Γεια σας, Πέπα, Τζόρτζ. Αυτός είναι ο λαχανόκηπος του παππού Γουρουνάκη. Καλλιεργεί όλα αυτά τα λαχανικά μόνος του. Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ας διαλέξουμε λαχανικά για το φαγητό, Πέπα, σ' αρέσουν οι ντομάτες? Ναι, παππού Γουρουνάκη. Τζόρτζ, σ' αρέσουν οι ντομάτες? Όχι. Του Τζόρτζ δεν του αρέσουν οι ντομάτες. Όπω. Μήπως αρέσει το μαρούλι? Ναι, παππού Γουρουνάκη. Όχι. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει το μαρούλι. Όπα, κάτι πρέπει να έχω που να αρέσει στον Τζόρτζ. Σου αρέσει το αγγούρι? Ναι. Yeah. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει το αγγούρι. Και δεν του αρέσει το μαρούλι. Και δεν του αρέσουν οι ντομάτες. Λοιπόν, Τζόρτζ, ποιο λαχανικό σου αρέσει? Το κέικ σοκολάτα. Χαζούλη, Τζόρτζ, το κέικ σοκολάτα δεν είναι λαχανικό. Μπορεί του Τζόρτζ να του αρέσουν τα λαχανικά άμα του κάνω μια υπέροχη σαλάτα. Υπέροχες φρέσκες ντομάτες, μαρούλι και αγγούρι.
πρώτα πρέπει να τα πλύνουμε. Η Πέπα και ο Τζορτζ βοηθούν τη γιαγιά Γουρούνιτσα να πλύνει τα λαχανικά. Εντάξει, φτάνει το πλύσιμο. Η γιαγιά Γουρούνιτσα έκανε τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι σαλάτα. Παππού Γουρουνάκι, φώναξε τους όλους για να φάμε. Τρώμε! Η γιαγιά Γουρουνίτσα έφτιαξε πίτσα σήμερα. Να και η σαλάτα μας. Την έφτιαξα με τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι του παππού. Αρχίστε, παιδιά! Ο Τζορτζ έφαγε την πίτσα του. Αλλά του Τζορτζ δεν του αρέσουν ούτε οι ντομάτες, ούτε το μαρούλι, ούτε το αγγούρι. Πω, Τζορτζ, δεν σου αρέσει η σαλάτα. Όχι. Τζορτζ, για δοκίμασε λίγο αυτή την υπέροχη ντομάτα. Ναι. Τζορτζ, αυτό είναι αγγούρι. Ο παππούς το καλλιέργησε στον κήπο του. Ναι. Δοκίμασε λίγο μαρούλι, Τζορτζ. Είναι νόστιμο. Έλα, έλα, Τζορτζ. Κοίτα τι θα σου φτιάξω εγώ. Τώρα είναι ένας δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζορτζ λατρεύει τους δεινόσαυρους. Ο Τζορτζ τρώει τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι. Μπράβο σου, Τζορτζ. Μήπως θέλεις κι άλλο, Τζορτζ. Γέμισε. Τζορτζ, η κοιλιά σου γέμισε και δεν χωράει άλλες ντομάτες, μαρούλι ή αγγούρι. Ο Τζορτζ χόρτασε, δεν μπορεί να φάει άλλο. Τζορτζ, χόρτασες και δεν μπορείς να φας τίποτε άλλο. Ο Τζορτζ χόρτασε, δεν μπορεί να φάει τίποτε άλλο. Α, καλά. Τότε δεν θα θέλεις να φας ένα κέικ σοκολάτα? Κέικ σοκολάτα. Άλλο κι αυτό. Βλέπω του Τζορτζ του ξανά άνοιξε η όρεξη, παιδιά. Παιδική χαρά. Η Πέπα και ο Τζορτζ είναι στην παιδική χαρά με τους φίλους τους. Η Κάντι Γατούλα και ο Πέντρο Πόνι παίζουν στο μονόζυγο. Ναι. Η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Κελάκης και η Ρεβέκα Κουνέλη κάνουν τσουλήθρα. Η Πέπα κάνει κούνια. Μαμά, μαμά, σπρώξε με, έλα. Είσαι έτοιμη? Ναι, θέλω να πάω πάρα πολύ ψηλά. Πιο ψηλά, μαμά. Ο Τζορτζ θέλει και αυτός να κάνει κούνια. Είναι η σειρά σου, Τζορτζ. Κρατήσου καλά. Θέλω εγώ να σπρώξω τον Τζορτζ. Σπρώξε τον Τζορτζ απαλά, Πέπα. Ναι, μαμά. Κρατήσου καλά, Τζορτζ. Πόπο, η Πέπα παρέσπρωξε δυνατά τον Τζορτζ. Του Τζορτζ δεν του αρέσει να πηγαίνει ψηλά. Πέπα, ξέρεις ότι ο Τζορτζ φοβάται το ύψος. Συγγνώμη, Τζορτζ. Έλα, πάμε να παίξουμε στο μονόζυγο. Γεια σου, Σούζη. Γεια σου, Ντάνι. Γεια σου, Πέπα. Ναι. Το κάνετε εντελώς λάθος. Θα σας δείξω εγώ πώς να το κάνετε σωστά. Κάντε άκρη. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε! Κοιτάξτε με, πετάω σαμπουλί! Ωχ, δεν μπορώ να βγω! Η Πέπα σφήνωσε μέσα στο λάστιχο. Δεν είναι αστείο. Εδώ που τα λέμε είναι λιγάκι. Πρέπει να σε τραβήξουμε έξω. Οι φίλοι της Πέπα τη βοηθούν να βγει από το λάστιχο. Ζήτω! Σας ευχαριστώ όλους! Τζορτζ, θέλεις να κάνεις και εσύ μονόζυγο? Όμως το μονόζυγο είναι αρκετά ψηλό.
Του Τζόρτζ δεν του αρέσει να ανεβαίνει ψηλά. Συγγνώμη, Τζόρτζ. Πάμε να κάνεις τσουλήθρα. Ναι, τσουλήθρα. Η Πέπα λατρεύει την τσουλήθρα. Όλοι λατρεύουν την τσουλήθρα. Μαμά, μπαμπά, κοιτάξτε με. Θέσεις, έτοιμοι, πάμε. Ουί! Ο Τζόρτζ θέλει να κάνει τσουλήθρα. Είσαι σίγουρος, Τζόρτζ. Είναι λίγο ψηλά. Εντάξει, θα σε βοηθήσω να ανέβεις. Πω, πω. Παρά είναι ψηλά για τον Τζόρτζ. Μη φοβάσαι, Τζόρτζ. Θα κατέβω μαζί σου. Μπαμπά, παρά είσαι μεγάλος για να κάνεις τσουλήθρα. Μη λες αχλαμάρες, Πέπα. Δεν είμαι μεγάλος. Κάντε άκρη. Θέσεις... Έτοιμοι, πάμε! Ο μπαμπάς Γουρουνάκης σφήνωσε. Δεν είναι αστείο. Φαίνεται πολύ αστείο, μπαμπά. Υποθέτω ότι είναι λίγο αστείο. Θα πρέπει να σας πρόξουμε τώρα. Καλέ, η κοιλιά του μπαμπά μοιάζει με τρεμπολίνο. Του Τζόρτζ του αρέσει να χοροπηδάει πάνω στην κοιλιά του μπαμπά. Ο Τζόρτζ δεν φοβάται πια το μεγάλο ύψος. Ο μπαμπάς γυμνάζεται. Η μαμά Γουρουνίτσα παρακολουθεί μια εκπομπή γυμναστική στην τηλεόραση. Ελάτε λοιπόν, αυτό είναι. Λυγίσουμε τεντώνουμε, λυγίσουμε τεντώνουμε. Άρα, πολύ μ' αρέσει η τηλεόραση. Τι βλέπεις, μαμά Γουρουνίτσα? Μια εκπομπή με ασκήσεις για να είμαι πάντα σε φόρμα. Δόξα τω Θεώ, εγώ δεν χρειάζομαι ασκήσεις. Είμαι από τη φύση μου σε φόρμα. Δεν μου φαίνεσαι και πολύ σε φόρμα, μπαμπά. Η κοιλιά σου είναι λίγο μεγάλη. Είμαι σε μεγάλη φόρμα. Θα σου δείξω. Τι θες να κάνω πρώτα? Πιάσε τα δάχτυλά σου, έτσι. Εύκολο. Μπαμπά, μην κάνεις ότι δεν μπορείς να πιάσεις τα δάχτυλά σου. Δεν το κάνω στα ψέματα, Πέπα. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης δεν μπορεί στα αλήθεια να πιάσει τα δάχτυλά του. Πόπο, μπαμπά, αυτό δεν είναι πολύ καλό. Μάλλον πρέπει να κάνω λίγη γυμναστική. Ναι, μπαμπά. Ωραία, θα αρχίσω αύριο. Μπαμπά Γουρουνάκη, πρέπει να αρχίσεις γυμναστική τώρα. Μην ανησυχείς, μπαμπά. Θα σε βοηθήσω εγώ. Όχου, εντάξει. Πέπα, θέλω να αναλάβεις εσύ να με γυμνάσεις. Τι πρέπει να κάνω πρώτα? Πρώτα πρέπει να κάνεις μερικά push-ups. Εύκολο. Ένα. Δύο. Ωραία. Πολύ καλά, μπαμπά. Τώρα θέλω να κάνεις... 100 push-ups. 100! Ναι. Παιδιά, ελάτε. Πάμε να μαγειρέψουμε. Έρχομαι κι εγώ μαζί. Όχι, μπαμπά. Είπαμε εσύ έχεις να κάνεις 100 push-ups. Ένα. Δύο. Η μαμά Γουρουνίτσα, η Πέπα και ο Τζόρτζ είναι στην κουζίνα και μαγειρεύουν. Ο μπαμπάς Γουρουνάκη συνεχίζει να κάνει τα push-ups του. Ο μπαμπάς τα πάει πολύ καλά. 9. 10. Ναι. 11. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα το παρακάνει. 12. Πάω να δω. 13. 14. 15. 16. 17. Μπαμπά Γουρουνάκη, κάνεις αβολιές. Θα έπρεπε να κάνεις push-ups. Είδα κάτι ενδιαφέρον στην τηλεόραση. Άτακτε, μπαμπά. Μπορεί ο μπαμπάς να έχει καλύτερα αποτελέσματα με το παλιό μου ποδήλατο. Αχα, πολύ πλάκα θα έχει. Θα κάνω ποδήλατο και θα βλέπω και τηλεόραση ταυτοχρόνως. Μα είναι αδύνατον! Αυτό το πράγμα κάνει πολύ φασαρία. Δεν ακούω τι λέει τηλεόραση. Πρέπει να κάνεις γυμναστική όμως. Το βρήκα! Πάρε το ποδήλατό μου, μπαμπά! Ναι, και έτσι θα πάρεις και καθαρό αέρα. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης θα ανέβει στο ποδηλατάκι της Πέπα. Μπαμπά, αυτά είναι τα πετάλια. Αυτά είναι τα φρένα. Και αυτό είναι το κουδούνι. Ναι, ευχαριστώ, Πέπα. Το ξέρω. Για χαρά!
Παιχνιδάκι. Δύσκολο πράγμα η γυμναστική τελικά. Τώρα θα γυμναστώ χωρίς να κάνω πετάλ. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης τρέχει πολύ γρήγορα. Μάλλον πρέπει να πάω λίγο πιο σιγά. Τα φρένα δεν πιάνουν καλά. Βοήθεια! Ω, βοήθεια! Ο μπαμπάς Γουρουνάκης λείπει αρκετή ώρα. Μαμά, πού λες να είναι ο μπαμπάς? Μην ανησυχείς, Πέπα. Ο μπαμπάς πρέπει να τα περνάει πολύ ωραία για να λείπει τόση ώρα. Μπαμπά, πού χάθηκες καλέ? Κατηφόρησα το λόφο μέχρι κάτω και μετά έπρεπε να ξανανεβάσω το ποδήλατο επάνω. Ω, καημένε, μπαμπά Γουρουνάκη. Τουλάχιστον γυμνάστηκα λιγάκι. Ναι, για σήμερα. Τι θες να πεις? Πρέπει να κάνεις λίγη γυμναστική και αύριο. Τι? Μπαμπά, για να είσαι σε φόρμα, πρέπει να γυμνάζεσαι κάθε μέρα. Όχι, όχι. Μην ανησυχείς, μπαμπά. Θα αναλάβω εγώ τη γυμναστική σου. Ναι, το ξέρω ότι θα το κάνεις. Στην παραλία. Η Πέπα με την οικογένειά της πηγαίνει στην παραλία. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν την παραλία. Τι πολλά πράγματα. Πρέπει να προσέξουμε να μην ξεχάσουμε τίποτα φεύγοντας. Ομπρέλα, τσάντα θαλάσσης, πετσέτες, κουβαδάκια και φτιάρια και μια βουλά την μπάλα. Ωραία. Λοιπόν, πριν παίξετε, ελάτε να σας βάλω αντιλιακό. Ο ήλιος καίει πολύ, γι' αυτό η Πέπα και ο Τζορτζ πρέπει να βάλουν αντιλιακή κρέμα. Ας παίξουμε με τη βουλά την μπάλα. Εντάξει, μου φαίνεται. Τι ωραία βουλά την μπάλα. Τζορτζ, έλα, πέτα μου την μπάλα και εγώ θα την πιάσω. Τζορτζ, πιάσε. Πω, ο Τζορτζ είναι πολύ μικρός για να πιάσει την μπάλα. Δεν πειράζει, Τζορτζ. Θες να κάνεις μπάνιο στη θάλασσα με την Πέπα? Ναι, έλα, μπαμπά. Να σου φορέσω τα μπρατσάκια σου. Ορίστε. Είσαι πολύ κομψός με τα μπρατσάκια σου, Τζορτζ. Η σειρά μου, η σειρά μου. Ωραία. Τώρα μπορούμε να παίξουμε στο νερό. Ζήτω! Είναι κρύο το νερό. Είναι υπέροχο και ζεστό. Με σταματήστε! Εσύ άρχισες, μπαμπά Γουρουνάκη. Αρκετά με τα πλατσουρίσματα. Μπαμπά, ξέρεις, λατρεύω την παραλία. Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν την παραλία. Όλοι λατρεύουν την παραλία. Πέπα, Τζορτζ, θα παίξετε με τα κουβαδάκια και τα φτιάρια σας. Ναι, θέλουμε, μαμά. Μπαμπά, μπαμπά, μπορούμε να σας σκεπάσουμε με άμμο. Δηλαδή... Έλα, μπαμπά. Εντάξει. Γιουπί! Η Πέπα και ο Τζορτζ σκεπάζουν τον μπαμπά με την άμμο. Φτάνει, φτάνει! Ωραία. Τώρα δεν μπορείς να το σκάσεις. Με καίει ο ήλιος στο κεφάλι μου. Φοράτε το καπέλο μου. Λοιπόν, αν πεις παρακαλώ. Παρακαλώ, θέλω το καπέλο μου. Στο φέρνω με, μπαμπά. Πολύ ωραία. Τώρα λέω να πάρω ένα ύπνακο. Τζορτζ, έλα να κάνουμε πύργους στην άμμο. Η Πέπα και ο Τζορτζ χτίζουν πύργους στην άμμο. Πρώτα βάζουμε άμμο στα κουβαδάκια. Έτσι. Αναποδογυρίζουμε τα κουβαδάκια και τα χτυπάμε.
Και σηκώνουμε το κουβαδάκι. Έτοιμο! Ένας πύργος στην άμμο. Έτοιμο! Κι άλλος πύργος. Πέπα, Τζόρτζ, πρέπει να φύγουμε. Μαζέψτε τα πραγματά σας. Να ελέγξουμε ότι δεν ξεχάσαμε τίποτα. Πετσέτες, τσάντα θαλάσσης, ομπρέλα και η βουλά την μπάλα. Εδώ είναι όλα. Είμαι σίγουρη ότι κάτι ξεχάσαμε. Φυσικά. Ξεχάσαμε το καπέλο. Ο μπαμπάς, ξεχάσαμε τον μπαμπά. Ω, ναι. Ξεχάσαμε τον μπαμπά μας. Τι, ποιος? Μπαμπά, παραλίγο να σε αφήναμε εδώ. Αλλά σε θυμήθηκε ο Τζόρτζ. Λοιπόν, χαίρομαι που με θυμήθηκε ο Τζόρτζ. Πάρτι μασχέ. Η Πέπα και ο Τζόρτζ κάνουν πάρτι μασχέ στο σπίτι. Όλοι οι φίλοι τους είναι καλεσμένοι. Η Πέπα έχει ντυθεί νεράιδα πριγκίπισσα. Και ο Τζόρτζ έχει ντυθεί δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Να και οι φίλοι της Πέπα. Η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνης Κυλάκης, η Ρεβέκα Κουνέλη και ο Πέντρο Πόνι. Ναι. Η Σούζη φοράει τη στολή της νοσοκόμας. Γεια σου, Σούζη. Ναι. Γεια, κύριε Γουρουνάκη. Χαίρομαι που ήρθε η νοσοκόμα. Τώρα γύρισες από το νοσοκομείο. Α, δεν είμαι αληθινή νοσοκόμα. Στα ψέματα το κάνω. Πολύ καλό. Μπαμπά. Ποιον έχουμε εδώ? Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Μιαου. Είμαι μάγισσα. Εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Ναι. Είμαι κλόουν. Πολύ αστείο. Εσύ τι είσαι, Ρεβέκα Κουνέλη? Είμαι καρότο. Φανταστικό! Περάστε! Σας περιμένουν μια νεράιδα πριγκίπισσα και ένας δεινόσαυρος. Γεια σε όλους! Γεια σου, Πέπα! Γεια σου, Σούζη! Είμαι η πριγκίπισσα Πέπα. Πρέπει να υποκλίνεσαι όταν θες να μου μιλήσεις. Γεια σας, μεγαλειοτάτη! Ναι! Είμαι η νοσοκόμα Σούζη! Ανοίξτε καλά και κάντε α! Α! Ναι! Είμαι κλόουν. Κάνε μας κάτι αστείο. Ρεβέκα, γιατί σου ντυμένη καρότο? Μ' αρέσουν τα καρότα. Δεινόσαυρος. Τι τρομερός δεινόσαυρος. Η Πέπα καμαρώνει μπροστά στον καθρέφτη. Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η πιο όμορφη από όλες? Εσύ είσαι, Πέπα. Μιαου. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου. Είμαι μια νεράιδα πριγκίπισσα. Και εγώ μάγισσα. Μιαου. Έχω και μαγικό ραβδί. Μαγικό ραβδί έχω κι εγώ. Θα σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Δεινόσαυρος. Πόπο, ο Τζόρτζ φοβήθηκε την ίδια του την εικόνα στον καθρέφτη. Χαζούλη, Τζόρτζ, κοίτα. Εσύ είσαι στον καθρέφτη. Παιδιά, ήρθε η ώρα να αποφασίσετε ποιος έχει φορέσει την καλύτερη στολή. Θέλουμε έναν Κρήτη. Αφού το πάρτι είναι της Πέπα, ίσως πρέπει εκείνη να κάνει τον Κρήτη. Είμαι Κρητής, είμαι Κρητής. Μπαμπά, τι είναι ο Κρητής? Ο Κρητής αποφασίζει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Αχ, ωραία! Η Πέπα θα αποφασίσει ποιος έχει την καλύτερη στολή. Σούζη, να δω τη στολή σου, παρακαλώ. Είμαι η νοσοκόμα Σούζη. Κάνω τον κόσμο καλά. Πολύ καλά, νοσοκόμα Σούζη. Τώρα ο Ντάνη. Είμαι πειρατής. Βήρα τις άγκυρες. Τώρα η Κάντι. Μιαου. Είμαι μάγισσα. Μπορώ να σε κάνω βάτραχο. Κι εγώ, νεράιδα πριγκίπισσα, και θα σε κάνω κι εγώ βάτραχο. Παιδιά, παιδιά. Συγγνώμη, μαμά. Ποιος είναι μετά? Είμαι ο κλόουν. Πλάκα έχει. Και η Ρεβέκα? Είμαι καρότο. Υπέροχα. Και ο μικρός μου αδερφός, ο Τζόρτζ, είναι ένας τρομερός δεινόσαυρος.
Είναι πολύ καλές εστολές όλων σας. Ζήτω! Τώρα πρέπει να διαλέξεις τον νικητή. Α, ναι. Και η νικήτρια είναι... η Πέπα. Πέπα, δεν γίνεται να διαλέξεις τον εαυτό σου, αφού είσαι κριτής. Όχ, δεν γίνεται. Πρέπει να διαλέξεις άλλον νικητή. Εντάξει, κερδίζει το καρότο. Ζήτω! Ευχαριστώ. Η Πέπα λατρεύει τα πάρτι μασκέ. Όλοι λατρεύουν τα πάρτι μασκέ. Το καραβάκι του παππού Γουρουνάκη. Ο παππούς Γουρουνάκης πάει βόλτα την Πέπα και τον Τζόρτζ με το καραβάκι του στο ποτάμι. Καλώς ήρθατε, λεβεντόπαιδα! Πέπα, Τζόρτζ, ελάτε να φορέσετε τα σωσίδια σας τώρα. Όταν η Πέπα και ο Τζόρτζ είναι στο καραβάκι του παππού Γουρουνάκη, πρέπει να φοράνε σωσίδιο. Σε αυτό το καράβι, εγώ είμαι ο καπετάνιος. Μάλιστα, καπετάνιε. Μάλιστα, καπετάνιε. Όποτε ο καπετάνιος παππούς λέει σε όλους να κάνουν κάτι, πρέπει να το κάνουν. Εκτός αν είναι κάτι σαχλό. Ο καπετάνιος παππούς δεν λέει ποτέ σαχλά πράγματα. Και βέβαια όχι, καπετάνιε παππού. Τζορτζ, έπαρση σημαίας. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνιε. Γιαγιά Γουρουνίτσα, εσύ στο πηδάλιο. Μάλιστα, καπετάνιε. Πρόσουλα ταχώς. Πρόσουλα ταχώς. Νομίζω ότι πρέπει να κόψεις ταχύτητα, παππού Γουρουνάκη. Καλή ιδέα, γιαγιά Γουρουνίτσα. Δεν θέλω να κάψω όλο το πετρέλαιό μου. Παππού, μου άρεσε που πηγαίναμε γρήγορα. Μην ανησυχείς, Πέπα. Θα το ξανακάνουμε σε λίγο. Κοίτα, να ένα άλλο καραβάκι. Να ο παππούς Σκυλάκης. Έβγαλε τον Τάνι Σκυλάκη βόλτα στο ποτάμι. Γεια και χαρά, παππού Σκυλάκη. Γεια και χαρά, παππού Γουρουνάκη. Γεια σου, Τάνι. Γεια σου, Πέπα. Ο παππού Σκυλάκης είναι ο καλύτερος φίλος του παππού Γουρουνάκη. Μένω έκπληκτος που πλέει ακόμα το σκάφος σου, παππού Σκυλάκη. Πρέπει να είναι και αυτό γέρικος σαν εσένα. Αυτό το γέρικος κερί πάει πιο γρήγορα το σκουριασμένο κουβά σου, παππού Γουρουνάκη. Εντάξει, γερό σκυλοπνίχτη, σε πάω και κόντρα. Ετοιμάσου να χάσεις, γερό νερόβρασε. Κάνετε και οι δύο σαν μικρά παιδιά. Ο παππού Σκυλάκης με είπε γερό νερόβραστο. Και εσύ τον είπες γερό σκυλοπνίχτη, παππού. Πρέπει να ζητήσεις συγγνώμη. Μόνο άμα ζητήσεις συγγνώμη πρώτος. Παππού, ζητώ συγγνώμη από τον παππού Γουρουνάκη. Είναι ο καλύτερος σου φίλος. Όχι, νερόβραστος είναι και το σκάφος μου είναι πολύ πιο γρήγορο από το δικό του. Εντάξει, σκυλοπνίχτη, θα παραβγούμε στην επόμενη γέφυρα. Φεύγουμε με το τρία. Ένα, δύο, πάμε! Ξεκίνησες πιο νωρίς! Πιάσε με, γέρο νερόβραστη! Σκυλοπνίχτη! Δεν πάει πιο γρήγορα ο κουβάς σου! Δεν θα με πιάσεις! Κέρδισα! Πόπο, το καραβάκι του παππού Γουρουνάκη έμεινε από πετρέλαιο. Πολύ έξυπνο, καπετάνιε παππού. Μα, μάλλον το παράκανα κι εγώ, λιγουλάκι. Πώς θα γυρίσουμε σπίτι? Κοιτάξτε, ο παππού Σκυλάκης. Ο παππού Σκυλάκης θα μας ρημουλκίσει σπίτι. Δεν αφήνω αυτό το σκυλοπνίχτη να με τραβήξει. Κι εγώ δεν θέλω να ρημουλκίσω αυτόν τον νερόβραστο. Πότε θα οριμάσετε εσείς οι δύο? Παππού, ζήτα συγγνώμη από το παππού Σκυλάκη. Συγγνώμη που σε είπα σκυλοπνίχτη. Παππού, ζήτα συγγνώμη από τον παππού Γουρουνάκη. Με συγχωρείς που σε είπα νερόβραστο. Έτσι, μπράβο. Παππού Σκυλάκη, έχεις την καλοσύνη να μας ρημουλκίσεις ως το σπίτι. Με μεγάλη μου χαρά, μαντάμ. Πιάσε, καπετάνιε! Μάλιστα, πλήρχε! Ο παππού Σκυλάκης είναι ο καλύτερος φίλος του παππού Γουρουνάκη. Φύγαμε! Ο παππού Σκυλάκης ρημουλκεί το καραβάκι του παππού Γουρουνάκη. Η ουσία είναι ότι εγώ κέρδισα τον αγώνα. Παππού Γουρουνάκη. Άτακτε, παππού Γουρουνάκη. Πέπα, χτύπα το καμπανάκι. Μάλιστα, καπετάνια παππού.
Πολύ ζεστή ημέρα. Ο ήλιος λάμπει. Είναι μια πολύ ζεστή ημέρα. Τι υπέροχη ζεστή ημέρα. Η Πέπα και ο Τζόρτζ φοράνε τις μπότες τους. Πηγαίνουν να χοροπηδήσουν μέσα στους νερόλακους. Λατρεύω τους νερόλακους. Αχ. Όπω, ο ήλιος είναι τόσο καυτός που οι νερόλακοι έχουν ξεραθεί. Μαμά, μπαμπά, όλοι οι λάκοι έχουν ξεραθεί και δεν μπορούμε να πηδήσουμε μέσα. Δεν πειράζει, Πέπα. Έχει πολύ ήλιο. Μπορείτε να παίξετε στη φουσκωτή πισίνα σας. Ναι, στη φουσκωτή πισίνα. Πρώτα, πρέπει να φορέσετε και οι δύο το μαγιό σας. Ναι, μαμά. Η Πέπα και ο Τζορτζ φοράνε και οι δύο τα μαγιό τους. Η μαμά γουρουνίτσα φοράει το μαγιό της. Ο μπαμπάς γουρουνάκης φοράει και αυτός το μαγιό του. Κάνει πολύ ζέστη και θα σας βάλω αντιηλιακό. Yeah. Είναι όλο λίγδα, καλέ. Yeah. Yeah. Πολύ κακό για το τίποτα. Ναι, όλοι θα βάλουμε αντιηλιακό σήμερα. Oh. Πάμε, Τζορτζ. Έλα να φουσκώσουμε την πισίνα μας τώρα. Ο μπαμπάς τη φουσκώνει με την τρόπα. Παιχνιδάκι ήταν. Η Πέπα κρατάει το λάστιχο και η μαμά γουρούνιτσα ανοίγει το νερό. Πού είναι το νερό? Η Πέπα και ο Τζορτζ λατρεύουν τη φουσκωτή πισίνα τους. Παγωτά, παγωτά. Η δεσποινή σκουνέλη, θα φάμε παγωτό. Παγωτά. Τις πολύ ζεστές μέρες η δεσποινή σκουνέλη πουλάει παγωτά. Μαμά, μπαμπά, μπορείτε να μας φέρετε παγωτό σας παρακαλώ? Εντάξει, θα σας πάρουμε. Κάνει πολύ ζέστη σήμερα. Ζήτω! Πάρτε μου και εμένα ένα, ε! Σε όλους αρέσει το παγωτό. Γεια σας, μαμά γουρουνίτσα, Πέπα και Τζορτζ. Γεια σου, δεσποινή σκουνέλη. Τι παγωτά να σας βάλω? Μπορώ να έχω ένα χωνάκι δεσποινή σκουνέλη? Φυσικά και μπορείς, Πέπα. Ευχαριστώ. Και ένα για μένα και ένα για τον μπαμπά, παρακαλώ. Και ο νεαρός κύριο Τζορτζ, τι θέλει? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρο. Χαζούλη Τζορτζ, λέει συνέχεια δεινόσαυρος για τα πάντα. Λοιπόν, τυχαίνει να έχω για σένα ένα ξυλάκι σε σχήμα δεινόσαυρου. Έλα. Δεινόσαυρος. Τζορτζ, πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει. Δεινόσαυρος. Του Τζορτζ του αρέσει τόσο πολύ το ξυλάκι δεινόσαυρος που δεν θέλει να το φάει. Ευχαριστώ, δεσποινή σκουνέλη. Καλά να περάσετε. Τζορτζ, αλήθεια πρέπει να φας το ξυλάκι σου προτού λιώσει και πέσει στο χώμα. Πόπο, το ξυλάκι δεινόσαυρος του Τζορτζ έλειωσε και έπεσε στο χώμα. Δεν πειράζει, Τζορτζ. Θα μοιραστείτε με τον μπαμπά το παγωτό του. Δεν θα τον πειράξει. Κάνει τόση ζέστη που ο μπαμπάς γουρουνάκης αποκοιμήθηκε. Τον μπαμπά τον έπιασε ο ήλιος. Να βρέξουμε τον μπαμπά για να τον δροσίσουμε. Καλή ιδέα, Πέπα. Τι έγινε? Είχες κατακοκκινήσει, μπαμπά γουρουνάκη. Γι' αυτό είπαμε να σου ρίξουμε νερό. Α, μάλιστα. Ευχαριστώ, Πέπα. Κοιτάξτε, καινούργιοι νερόλακοι. Γρήγορα, Τζορτζ, πάμε να βάλουμε μπότες. Η Πέπα και ο Τζορτζ φοράνε τις μπότες τους. Στην Πέπα και στο Τζορτζ αρέσουν οι ζεστές μέρες, αλλά αυτό που τους αρέσει πιο πολύ είναι τα χοροπηδητά στους λάκους. Η νυσταγμένη πριγκίπισσα. Έχει νυχτώσει. Η Πέπα και ο Τζορτζ πηγαίνουν στο κρεβάτι. Καληνύχτα, Πέπα και Τζορτζ. Μαμά, μπαμπά. Ναι, Πέπα. Δεν νιστάζω πολύ. Θα μου πείτε ένα παραμύθι?
Μπορεί όμως ο Τζόρτζ να νιστάζει και να μην θέλει να τα ακούσει. Τζόρτζ, θες να ακούσει το παραμύθι? Πες ναι. Εντάξει, αλλά θα σας πω μόνο ένα παραμύθι. Αν σας πει ένα παραμύθι ο μπαμπάς Γουρουνάκης, υπόσχεστε και οι δύο να κοιμηθείτε? Υποσχόμαστε. Λέω να σας πω την ιστορία της νισταγμένης πριγκίπισσας. Είναι καλή ιστορία αυτή. Ακούγεται λίγο βαρετή. Δεν είναι βαρετή, είναι πολύ καλή. Έχει και μικρή πριγκίπισσα στο παραμύθι. Πέπα, αν συνεχίσεις να μιλάς ο μπαμπάς δεν θα μπορέσει να σου πει την ιστορία. Συγγνώμη, μαμά. Έχει καμιά πριγκιποπούλα το παραμύθι, μπαμπά? Ναι, έχει και πριγκιποπούλα μέσα. Η νισταγμένη πριγκίπισσα. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε σε ένα κάστρο μία μικρή πριγκίπισσα που την έλεγαν νισταγμένη πριγκίπισσα. Μπαμπά, γιατί την έλεγαν έτσι? Θα το μάθεις αργότερα. Η νισταγμένη πριγκίπισσα ήταν όμορφη. Ναι, ήταν πολύ όμορφη. Της άρεσε πολύ να κοιτάζεται στον καθρέφτη. Είμαι τόσο όμορφη. Ποιος άλλος ζούσε σε αυτό το κάστρο? Ναι. Σε αυτό το κάστρο ζούσαν επίσης ο μικρός πρίγκιπας, η βασίλισσα μαμά και ο βασιλιάς μπαμπάς. Ακριβώς, και ζούσαν όλοι μαζί στο κάστρο. Ο βασιλιάς μπαμπάς είχε μεγάλη οικία? Όχι φυσικά. Ήταν πολύ όμορφος, σαν εμένα. Τέλος πάντων, υπήρχε επίσης ένας δράκος. Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Α, ναι, σωστά, δεν ήταν δράκος, ήταν δεινόσαυρος. Έξω από το κάστρο ζούσε ένας πελώριος, άγριος δεινόσαυρος. Πόπο, μήπως ο δεινόσαυρος δεν ήταν τόσο άγριος, μπαμπαγουρουνάκι? Συγγνώμη, Τζόρτζ. Όχι, ο δεινόσαυρος ήταν πολύ ευγενικός. Έτρωγε πάρα πολύ χορτάρι. Μπαμπαγουρουνάκι. Συγγνώμη. Να, έκανα το δεινόσαυρο. Μπαμπά, γιατί την πριγκίπισσα την έλεγαν η νισταγμένη πριγκίπισσα? Θα έρθω και σε αυτό. Μετά ο ήλιος βασίλεψε. Ύστερα βγήκαν τα άστρα και το φεγγάρι. Κι όλοι άρχισαν να νιστάζουν πολύ. Αλλά πιο πολύ από όλους νίσταζε η νισταγμένη πριγκίπισσα. Πέπα, μήπως νιστάζεις? Όχι, μπαμπά. Εγώ δεν νιστάζω καθόλου. Μα κάποιος άλλος νιστάζει. Τζόρτζ, ξύπνα. Θα χάσεις το τέλος του παραμυθιού. Λοιπόν, μπορεί η Πέπα να μην νιστάζει, η νισταγμένη πριγκίπισσα όμως δεν άντεχε. Το κοίταγμα στον καθρέφτη όλη μέρα την είχε εξουθενώσει εντελώς. Έλα να σε πάω στο κρεβάτι. Καληνύχτα. Η νισταγμένη πριγκίπισσα νίσταζε τόσο πολύ που αποκοιμήθηκε γρήγορα. Σε ευχαριστώ για το παραμύθι, βασιλιά μπαμπά. Παρακαλώ, βασίλισσα μαμά. Και άρεσε πολύ και στα μικρά μας πριγκιπόπουλα. Φαγητό. Η Πέπα και ο Τζόρτζ έχουν έρθει στο σπίτι της γιαγιάς και του παππού Γουρουνάκη για φαγητό. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Γιαγιά Γουρουνίτσα. Γεια σας, μικρούλια μου. Θέλετε να κόψουμε λαχανικά από τον κήπο για το φαγητό? Ναι, γιαγιά. Παππού Γουρουνάκη. Παππού Γουρουνάκη. Γεια σας, Πέπα, Τζόρτζ. Αυτός είναι ο λαχανόκηπος του παππού Γουρουνάκη. Καλλιεργεί όλα αυτά τα λαχανικά μόνος του. Τι είναι αυτό? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος.
Ας διαλέξουμε λαχανικά για το φαγητό, ε! Πέπα, σ' αρέσουν οι ντομάτες? Ναι, παπουγουρουνάκι. Τζόρτζ, σ' αρέσουν οι ντομάτες? Όχι. Του Τζόρτζ δεν του αρέσουν οι ντομάτες. Όπω. Μήπως αρέσει το μαρούλι? Ναι, παπουγουρουνάκι. Όχι. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει το μαρούλι. Όπω. Κάτι πρέπει να έχω που να αρέσει στον Τζόρτζ. Σου αρέσει το αγγούρι? Ναι. Yeah. Του Τζόρτζ δεν του αρέσει το αγγούρι. Και δεν του αρέσει το μαρούλι. Και δεν του αρέσουν οι ντομάτες. Λοιπόν, Τζόρτζ, ποιο λαχανικό σου αρέσει? Το κέικ σοκολάτα. Χαζούλη, Τζόρτζ, το κέικ σοκολάτα δεν είναι λαχανικό. Μπορεί του Τζόρτζ να του αρέσουν τα λαχανικά, άμα του κάνω μια υπέροχη σαλάτα. Υπέροχες φρέσκες ντομάτες, μαρούλι και αγγούρι. Πρώτα, πρέπει να τα πλύνουμε. Η Πέπα και ο Τζόρτζ βοηθούν τη γιαγιά Γουρούνιτσα να πλύνει τα λαχανικά. Εντάξει, φτάνει το πλύσιμο. Η γιαγιά Γουρούνιτσα έκανε τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι σαλάτα. Παππού Γουρουνάκι, φώναξε τους όλους για να φάμε. Τρώμε! Η γιαγιά Γουρουνίτσα έφτιαξε πίτσα σήμερα. Να και η σαλάτα μας. Την έφτιαξα με τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι του παππού. Αρχίστε, παιδιά! Ο Τζόρτζ έφαγε την πίτσα του. Αλλά του Τζόρτζ δεν του αρέσουν ούτε οι ντομάτες, ούτε το μαρούλι, ούτε το αγγούρι. Πω, Τζόρτζ, δεν σου αρέσει η σαλάτα? Όχι. Τζόρτζ, για δοκίμασε λίγο αυτή την υπέροχη ντομάτα. Ναι. Τζόρτζ, αυτό είναι αγγούρι. Ο παππούς το καλλιέργησε στον κήπο του. Ναι. Δοκίμασε λίγο μαρούλι, Τζόρτζ. Είναι νόστιμο. Έλα, έλα, Τζόρτζ. Κοίτα τι θα σου φτιάξω εγώ. Τώρα είναι ένας δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος. Ο Τζόρτζ λατρεύει τους δεινόσαυρους. Ο Τζόρτζ τρώει τις ντομάτες, το μαρούλι και το αγγούρι. Μπράβο σου, Τζόρτζ. Μήπως θέλεις κι άλλο, Τζόρτζ? Γέμισε. Τζόρτζ, η κοιλιά σου γέμισε και δεν χωράει άλλες ντομάτες, μαρούλι ή αγγούρι. Ο Τζόρτζ χόρτασε, δεν μπορεί να φάει άλλο. Τζόρτζ, χόρτασες και δεν μπορείς να φας τίποτε άλλο? Ο Τζόρτζ χόρτασε, δεν μπορεί να φάει τίποτε άλλο. Α, καλά. Τότε δεν θα θέλεις να φας ένα κέικ σοκολάτα? Κέικ σοκολάτα. Άλλο κι αυτό. Βλέπω του Τζόρτζ του ξανά άνοιξε η όρεξη, παιδιά.